τελειώνω. Πριν τελειώσει τα μισά, πάντα χάνεται το ζάρι. Ξαφνικά, κι όποιος πάρει, έχει δώσει. Κι όλοι χάνουν, κι όλοι βγαίνουν κερδισμένοι. Αλήθεια, τι ώρα είναι, πιο ευγενικό. Κανένας να πεθαίνει την ώρα που τη μέρα ο ήλιος με τη νύχτα δένει. Βράδυ, όταν το φως βγαίνει και το σκοτάδι μπαίνει, η δικιά μου όμως έλεγε ένα χάρι. Το τσούρι μας αυτό που θα πάει να βασιλέψει, εκεί που κανείς δεν μπορεί να φυτέψει, χώμα από καρπό θα θρέψει. Θα ουρλιάξει η πρωτή, η αστραπή θα στράψει. Θα χυμίξει να την κάψει, θα τρομάξει η βροχή, θα κλάψει. Θα βουλιάξει η πρωτή, θα βουλιάξει η αστραπή. Περισσότερα μας λέει για τη μάχη. Είναι ο πιστός και γενναίος στρατιώτης που πολεμώντας με νύχια και με δόντια. Καλά νέα. Ο αδίστακτος Μακδόναλτ, φτιαγμένος να είναι αντάρτης, σύμμαχος και φίλος κανενός από τη γέννα του, ορκισμένος εχθρός με όλους, που πολεμάει σαν να μάχεται τον πόλεμο και όχι τον αντίπαλό του. Αυτός κύριε, ο Μακδόναλτ, ένα μελίσιο ολόκληρος που βούιζε, με υπότες γύρω του, αντίχριστη σταυροφορίας. Ο Μακδόναλτ, στην αρχή φαινόταν νικητής. Ο Μάκβεθ όμως, αυτός, που μόνο αυτός δίνει τη γενναιότητα στο χάρισμα γενναίος, με το σπαθί του τυλιγμένο καπνούς, από σφαγμένον αίματα αναμένα. Αυτός, ο Μάκβεθ, με το σπαθί του σκάβοντα σώματα, χώματα από ζωντανούς, χάραξε πέρασμα. Έφτασε στον Μακδόναλτ. Στάθηκε μακρινός, τον κοίταζε σιωπηλός. Ύστερα, αργό το χέρι του άπλωσε. Τον άνοιξε ολόκληρο, από το σαγόνι ως την κοιλιά. Ατάραχος, τον χώρισε στα δυο. Πρισμένα χύθηκαν έξω τα σπλάχνα του, παντού. Και τότε του είπε αντίο. Πιστός Θυμονίκης, σεβαστό, ο Μάκουε έκοψε το κεφάλι από τον νικρό. Το κάρφωσε στο πιο ψηλό γρανίτι, στο γυμνό όρθιο κέρατο του κάστρου. Ο Μάκβεθ, μόνο αυτός, του συγκύρισε για τα καλά του τον οργός και τον προδότη, τον Μακδόναλτ. Μάκβεθ, εξάδελφέ μου της Ανδρίας, της άξιας βασιλείας. Χρειάζεσαι να χαρείς, κύριε της Σκωτίας. Την Νορβηγία αντεπιτέθηκε. Όπως και εμείς βιαστήκαμε να ενθουσιαστούμε. Άλλο δεν μπορώ. Δεν προφταίνω ό,τι πω. Δεν τα ακούω πια. Πιο πολύ φωνάζουν οι πληγές μου. Δώσ' τα αέρα στις αναπνοές μου. Σκεπάστε το αίμα μου. Ντρέπομαι να το βλέπετε γυμνό. Πάρτε τον. Στους γιατρούς. Ποιος είναι? Ο Λόρδος Ρος. Ο Θεός να προστατεύει τον βασιλιά. Από πού έρχεσαι άξιε, Θάνη? Από το Φάρεβαξε, βασιλιά. Εκεί που των Νορβηγών τα στυμμένα λάβαρα βρίσκουν τον ουρανό. Με βοηθό στο πλάι του σε ένα δικό μας, τον άτιμο Θάν του Κόντορ. Όμως με τον προδότη, μοναδικό ανάξιο, στον άξιο στρατό μας. Ο Μάκβεθ ασχολήθηκε σε πάλι σώμα με σώμα.
Και να νίκει τα όπλα. Πολέμησε την παράφορη προδοσία. Με μία λέξη, κύριε, νικήσαμε. Ευτυχία. Ουρανών ευλογία. Εμείς μείναμε ακρόνητοι σαν βράχοι. Και τελικά η μάχη εξελίχθηκε με το μέρος μας. Ο βασιλιάς της Νορβηγίας ζητάει αναδοχή. Θα εξοφλήσει μάλιστα και τα βασιλικά του χρέη. Αυτός ο φαν του Κόντουρ. Την ακριβή μας εμπιστοσύνη με ασέβεια την έχει σπαταλήσει. Δεν θα του μείνει τίποτε. Και ούτε ώρα για να το προδώσει. Η καταδίκη του σε θάνατο αμέσως τώρα. Να ανακοινωθεί τώρα αμέσως. Τον τίτλο του στον Μάκβεθ να τον παραδώσει. Βρείτε τον και πείτε του πως τον ανακηρύσω φαν του Κόντορ. Σε αναγνώριση της πίστης και των υπηρεσιών που μου προσέφερε. Από εδώ και πέρα, όποιος τον συναντήσει, ο Μάκβεθ φαν του Κόντορ να χαιρετιστεί. Θα αναλάβω εγώ να γίνουν όλα. Όπως εσύ τα θέλεις και τα είπες.